Συνέχισε μετά τη συνέντευξη, πέρασε ώρα, είπανε τα δικά τους εδώ με την Κάτια Μακρύ, τα θέματα τα γνωστά δηλαδή, αυτά που λέμε όλοι, ερωτήσεις, απαντήσεις, προσπάθησαν να βρουν την άκρη, αλλά τελικά δεν ήταν ο Χατζιαντονίου. Τώρα θα ακούσουμε ποιος πραγματικά ήταν. Το πολιτικό σύστημα δεν μπορεί. Και το πολιτικό σύστημα αυτή τη στιγμή συζητάει αν θα είναι ένας ο υποψήφιος στο Πασόκ και θα τον βγάλουμε διαβοής, λες και αυτό είναι το ζήτημα. Έτσι δηλαδή υπονομεύει και αυτήν, αν θέλετε, την... με συγχωρείτε, αυτό είναι το τριψήφιο τηλέφωνο που δεν μπορώ να το κινητοποιήσω, να το αναβάλω και αργότερα. Ναι. Καλησπέρα, μ' ακούς? Ναι. Δεν πεις τίποτα. Είμαστε γεννημένοι ο ένας για τον άλλο. Πες μου που είσαι τώρα και τι κάνεις. Δίνω συνέντευξη στο Real FM, σου συνιστώ να την ακούσεις, θα σε πάρω σε λίγο. Αγόρι μου, σε φαντάζομαι στα 4 να σου μάθω κάτι εμπειρίες. Να σε κάνω αγόρι μου λαμπάδα, τέλος.